Γεια σας μόρφινες, είμαι εδώ ο Αράπης, ο A to the Z Αλεξίνου, αλλά στην πιο Greek edition. Κοιτάξτε και σήμερα είχαμε να φτιάξουμε το όχημα του φίλου του Μίτσου που είναι ένα Datsun δεκαετία, αφήστε τα, μην τα λέμε τώρα. Το παίρνω μέσα. Ναι, για να γάμισε εδώ. Λοιπόν, εδώ είχαμε όμως στο φίλο μου τον Μίτσο να φτιάξουμε τον Datsun. Το ξέρω, παιδιά, το βρίσκεται ότι είναι ένα γαμάτο αυτοκίνητο, συμφωνώ κι εγώ. Αλλά μου έκανε πρόσκληση ο Μίτσος για να πάμε να φτιάξουμε το πιο τέλειο μάτι στον κόσμο. Γι' αυτό δεν πρέπει να μην το κάνουμε το χαρτί, γι' αυτό πάμε να το δούμε. Πω, τι γαμάτο αυτοκίνητο είναι αυτό. Κοιτάξτε σαπίλα. Εδώ ο άνθρωπος, ο Μίτσος, ο φίλος μου, κοιτάξτε τι έχει κάνει. Τι έχει βάλει εδώ ρε παιδιά, έχει βάλει ολόκληρο το κόκκινο με τα δόντια από ανία, είναι δυνατόν. Το έχει κάνει στην Αμερικάνικο, είναι το πιο σάπιο όχημα που έχω ξαναδεί. Παιδιά, αλήθεια σας λέω, αλλά είναι αυθεντικό Datsun, κοιτάξτε έτσι, είναι authentic, original έτσι. Λοιπόν, από ό,τι βλέπω, κοίταξτε να δείτε παιδιά, είναι καλό αυτοκίνητο. Έχει καλές προδιαγραφές και μπορεί να κάνουν και καλές μετατροπές. Αλλά πάμε σαν να αφήνει εδώ τη λακκούβα. Πώς του κάνει ο φίλος. Το γάμισε. Εδώ θα τσουλάει. Αντί να πάει στη βενζίνη, να πάρει βενζίνη, παίρνει ησύχια. Για να προχωρήσει. Εδώ θα τσουλάει έτσι. Λοιπόν, από ό,τι βλέπω, φίλε μου, εδώ πέρα έχουμε το express service, στην περίπτωση που... Κοιτάξτε να δείτε ότι εδώ έχουμε express service. Λοιπόν... Εντάξει, το χρειάζεται ο Μίτσος γιατί συνέχεια φαντάζομαι μένουν. Αφήστε είναι για τον Πούτσο. Και λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε. Αυτό είναι το σήμα κατά τεθέν του original Nissan Datsun. Μας κάνει Datsun Nissan, αλλά Nissan Datsun μας κάνει, ξέρετε. Λοιπόν, πολύ σαπίλα. Πολύ σάπιο όχημα. Αλλά μπορούμε, εγώ πιστεύω ότι μπορούμε να τα κάνουμε... Όπα, παιδιά, εντάξει, είπαμε ότι είναι καλό όχημα. Αλλά τι είναι αυτό ρε φίλε. Τι είναι αυτό. Datsun, γιατί είναι καλό όχημα και το γάμισες. Όχι, δεν γίνεται. Κοιτάξτε. Τι έχει ρε, Bridgestone. Όχι. Έχει λάστιχα από Bridgestone. Datsun με Bridgestone. Δεν γίνεται. Λοιπόν, κοιτάξτε. Ρε στη δεκαετία 1821 βασικά. Κοιτάξτε και γαμίσεις. Το ένα, αυτό το βασικά τον πήρε από μία Mercedes του 21 και το άλλο το πήρε από μία BMW του 1993 να πούμε. Τα έχει γαμίσει ο φίλος μου. Fucking Datsun φίλε. Κοιτάξτε εδώ αν πάτε, πάρτε το. Κοιτάξτε, Datsun. Λοιπόν, τι να πω ρε παιδιά. Δεν μπορώ να βάλω. Κοιτάξτε. Πιστεύω ότι έχουμε πολύ δουλειά, αλλά επειδή εγώ είμαι ο A to the Z Αλεξίνου, είμαι Αράπης, θα σας το φτιάξω το όχημα. Θεέ μου, δεν το σάπιο όχημα δεν το έχω ξαναδεί. Δεν το έχω ξαναδεί. Εντάξει, θα με εξηγήσεις στην κάμερα. Κάπως και αυτό. Γεια σας μόρτιδες, είμαι ο Μίτσος, είμαι ο φίλος του A to the Z Αλεξίνιο και θέλω να μου φτιάξουν το γαμάτο αυτοκίνητο Datsun. Βλέπετε, είναι αυθεντικό. Αυτό δεν ήταν το αυτοκίνητο, που λένε τώρα. Λοιπόν, αυτό ευχαριστείτε γιατί έχω ένα κόκαλο κολλημένο στην Datsun έτσι. Πες μαλακίες. Κολλημένο σαγόνι από αρνί. Πες μαλακίες. Κοιτάξτε τώρα γιατί το έχω βάλει. Γιατί μου θυμίζει τη μάνα. Τη δεύτερη βέβαια. Γιατί ξέρετε εγώ και τον Datsun. Δηλαδή τη μάνα του Datsun. Όποια είναι η μάνα του Datsun είναι και δικιά μου μάνα. Γι' αυτό. Λοιπόν, η μητέρα αφήσει είναι εδώ. Τώρα θα μου πείτε γιατί έχω αυτό ρε. Είναι ένας παπάρας ήρθε εκεί, είδε τον Datsun, του άρεσε τόσο πολύ που το κλώτσισε για να του μείνει σημάδι στο παπούτσι. Γιατί ακούσε μαλάκα. Τι μου σπαθείτε έτσι. Έτσι κάνει η μηχανή όταν είναι έτοιμο να ξεκινήσει βέβαια. Εγώ δεν το έχω βάλει ούτε καν το κλειδί στη μίζα.
έτσι. Είναι Bridgestone του 40 με αυθεντική ζάντα τάξη, χωρίς μάσκα. Εδώ, εντάξει, να μην πω, έτσι. Α, καλά, αυτό εδώ είναι από BMW το 93. Την έκλεισα, εννοώ το αγόρασα. Εδώ πάτησα, είχα περάσει μια μέρα από μια οικοδομή και πάτησα υγρό τσιμέντο και όταν έπεσε πάνω στέγνωσε και έμεινε έτσι. Όταν το είδα πια ήταν αργά. Εδώ έχει μια λακκούβα την οποία την είχα κάνει εγώ όταν προσπαθούσα να κουνήσω τα μάτια όταν είχαμε μείνει. Βλέπετε εδώ έχω μια σειρά από εργαλεία. Να, αυτό εδώ το έχω να... Καλύτερα να μην μιλήσουμε για αυτό. Δίπλα έχει μια τρόμπα. Για όποιον θέλει να πηγηθεί εδώ πέρα το νοικιάζω 30 €. Εδώ, Datsun. Έτσι είναι αφεντικό Datsun Sun του 1800. Κοιτάξτε εδώ κανονικά παίρνει και κοτσαδόρο, βέβαια έχει ξεκολλήσει ο κοτσαδόρος και έχει μείνει μόνο η μπρίζα. Δεν έχει την αρχή. Αλλά είναι το φυτό του παπά. Εδώ, να. Εδώ δεν ξέρω πώς είχε φαγωθεί και ξεκολλήσει. Είχε φαγωθεί, το έδωσα σαν ένα μπογιαδί. Του ήρθε εκεί οι μπογιές. Του βάλε στόκο και γάμισε τα. Και έγινε γαμάτο. Βλέπεις. Λοιπόν, τώρα φτάνουμε στο καλύτερο κομμάτι. Η πόρτα του συνοδηγού έχει από τους 40 Mercedes τον καθρέφτη και όπως βλέπετε η πόρτα έχει χαρακές. Εδώ έχει λακκούβα και δεν έχει ρέτες. Δηλαδή δεν ταιριάζει καθόλου με το αυτοκίνητο, είναι σαν να την έχω αλλάξει. Εδώ, αν βλέπετε, δεν έχει σχεδόν καθόλου μόνωση και έτσι αναγκάστηκα να του βάζω στόκο, αλλά και πάλι δεν γίνεται τίποτα και περνάει η βροχή μέσα. Έχω την εντύπωση ότι ένα ποντίκι έχει μείνει πίσω στο πορπαγκάζ, γιατί το πορπαγκάζ δεν μπορώ να το ανοίξω. Έχει σπινώσει, ούτε με γερανό δεν μπορούσα να το ξεκολλήσω. Γι' αυτό, το παρακαλώ, σήμερα κάστε μου το... Γιατί είναι και γαμάτο. Επίσης, μπορείτε να τηλεφωνήσετε 801, 802, 802, 802 για να πάρετε την Telecom. Τέλος με την καθημερινή, έτσι. Φαντάζομαι,